Όλοι μας νιώσαμε κάποια στιγμή πως δεν μας ακούν, δεν μας καταλαβαίνουν, δεν μας βλέπουν. Σήμερα μιλάμε με άτομα τα οποία για κάποια στιγμή στη ζωή τους ένιωσαν παραμελημένα. Σήμερα μιλάμε με τον Ανδρέα Χριστοδούλου. Λοιπόν, πώς σε λένε και με τι ασχολείσαι? Είμαι ο Ανδρέας. Πρόσφατα τελείωσα το τμήμα επικοινωνίας και σπουδών διαδικτύου. Τώρα πλέον κάνω μεταπτυχιακό στην τεχνητή νοημοσύνη και στη διαχείριση δεδομένων. Πώς είναι μια συνηθισμένη ημέρα σου, τι σου αρέσει να κάνεις? Μια συνηθισμένη ημέρα πλέον έχει να κάνει κυρίως με το ότι τα πρωινά δουλεύω, οπότε απλά να ξυπνήσω το πρωί, να πιω τον καφέ μου, να ετοιμαστώ, να πάω δουλειά. Τώρα μετά τη δουλειά, τις παραπάνω φορές θα ασχολούμαι επίσης με 3D printing, οπότε στο ενδιάμεσο θα ασχοληθώ με τούτα κάπου κανέναν περίπου 2 ώρες τη μέρα. Μετά έχω μαθήματα κάθε μέρα, σχεδόν κάθε μέρα βασικά, 6 με 9 είναι τα μαθήματα του μεταπτυχιακού και κάπως έτσι βασικά μέχρι να τελειώσει το μάθημα, τελειώνει και η μέρα ουσιαστικά. Τι σε κάνει χαρούμενο και τι σου κεντρίζει το ενδιαφέρον? Είναι κάτι που μου τραβά αρκετά το ενδιαφέρον, έχει να κάνει με τις ιστοσελίδες, μου αρέσει να δημιουργώ ιστοσελίδες, να προσθέτω νέα features, να ανακαλύπτω πώς μπορώ να ενσωματώσω νέες λειτουργίες τις οποίες, ας πούμε, κάτι που ανακαλύφθηκε πρόσφατα είναι τα LLM συστήματα στις ιστοσελίδες, το να ασχολούμαι με το πώς μπορώ να ενσωματώσω έναν μηχάνημα τύπου chat, ας πούμε, ένα παράδειγμα, απλά μέσα σε μια ιστοσελίδα. Ασχολούμαι πολύ με τούτον, βρίσκω νέες ιδέες για 3D printing για να μπορώ να τυπώνω νέα προϊόντα και να τα βάζω στους λογαριασμούς που διαθέτω. Και παραπάνω, εντάξει, κρατούμε ενδιαφέρον ό,τι αφορά τους τομείς, ό,τι αφορά τεχνολογία και βασικά εξέλιξη, το πώς μπορείς να εξελίσσεσαι σε τους τομείς. Αν έπρεπε να περιγράψεις τον εαυτό σου με 3 λέξεις, ποιες θα ήταν αυτές? Ίσως η θέληση που έχω για να καταφέρω πολλά πράγματα, το πείσμα που έχω να προσπαθώ μέχρι να τα καταφέρω, γιατί κάποια πράγματα όπως όλα που κάνουμε στη ζωή μας πολλές φορές είναι εύκολο να τα πετύχουμε, και η θέληση του η πεποίθηση μου στο ότι πάντα είμαι αισιόδοξος ότι μπορώ να καταφέρω κάποια πράγματα. Χωρίς πολλές φορές να ξέρω αν όντως είναι εφικτά. Το οποίο μαθαίνω στην πορεία. Έχεις νιώσει ποτέ αποκλεισμένος, αόρατος, παραμελημένος? Σε ποιον το εννοώ όσον αφορά Κοινωνικά. Κοινωνικά στην Κύπρο πάντα υπήρχε, πάντα να υπάρχει, ενώ βελτιώνεται η κατάσταση σε κάποια πλαίσια, αλλά θεωρώ ότι μια μερίδα βασικά της κοινωνίας ποτέ δεν θα αλλάξει άποψη. Ας πούμε, ακόμα και σήμερα που είμαστε σε αρκετά προχωρημένο έδος, ας πούμε, μπορεί να βγαίνεις στον δρόμο να δεις έναν άνθρωπο, ας πούμε, μπορεί να είναι και στην ηλικία μου, εσύ, μάνα μου το μωρό έχει πρόβλημα, ξέρω εγώ. Όταν, εντάξει, να ασχολείσαι, μπορεί να σημαίνει και μετά απλά να ασχολείσαι, αγνοείς τους, εσύ αφορά πλέον το τι είναι να πούν και το τι όχι, αλλά εντάξει, είναι καλύτερα από ό,τι ήταν κάποτε, αλλά υπάρχει ακόμα το φαινόμενο και υπάρχει το φαινόμενο ακόμα και που μέσα στους ίδιους τους θεσμούς, ας πούμε, για να κάνω εγώ να διεκδικήσω κάτι, μπορεί να ταλαιπωρηθώ πολλά παραπάνω από ότι εσύ. Ας πούμε, εγώ με την άδεια οδήγησης είχα περάσει 3 φορές που πέρασα από ιατροσυμβούλιο, ας πούμε, που διαδικασίες, που το να δουν αν μπορώ, που ψυχολόγους και που πολλά άλλα, απλά για να βγάλω την άδεια οδήγησης. Κάτι που δεν υφίσταται σε κανονικές συνθήκες, τέλος πάντων. Όταν λέω σε τούτους τομείς, τώρα γενικά κοινωνικά δεν θεωρώ ότι είμαι αποκλεισμένος, ενώ έχω τις παρέες μου, έχω την κοινωνική μου ζωή, τέλος πάντων. Θυμάσαι κάποια στιγμή στη ζωή σου που σε σημάδεψε? Κάποια στιγμή που με σημάδεψε βασικά είναι κάθε βελτίωση που ζούσα. Δηλαδή, στα πρώτα στάδια που ήμουν εγώ, όταν είχα γεννηθεί, θεωρούμουν τετραπληγία, δηλαδή δεν κινούμουν καθόλου. Οπότε πίστεψε με κάθε μεταβατικό στάδιο, ώστε να φτάσω εδώ που είμαι σήμερα, ήταν όντως μια μεγάλη επιτυχία πια σημαδεύκαν και βελτίωνε τη ζωή μου. Και σε μετέπειτα στάδιο των πτυχίων που έπιασα, τούτο που προσπαθώ να κάνω τώρα με τα θερινή και γενικά τα επιτεύγματα που έκανα τέλος πάντων μέχρι σήμερα, καλά ή κακά, γιατί δεν εξελιχθήκαν όλα σε καλό επίπεδο. Δεν έφεραν όλα το αναμενόμενο αποτέλεσμα τέλος πάντων.
Τι υποθέτουν συχνά οι άνθρωποι πριν σε γνωρίσουν για σένα? Θεωρούν πολλές φορές ότι ένας δει κάποιος με δικινούμενη μπαστούνια, ας πούμε, μπορεί να μου πει «Μα μάνα μου το» ή «Μπορώ να περπατώ στον δρόμο, μα μπορείς να σε πάρουμε κάπου» ή «Θες να σε πιάσω», ας πούμε, τυχαία μου να με ρωτήσει κάποιος «Θέλω να πιάει όπα», ας πούμε, κάπως. Γιατί ή γενικά πρέπει να σε δει κάποιος, ειδικά στην Κύπρο, θεωρεί ότι αυτόματα είσαι αδύναμος, μπορείς να τα καταφέρεις μόνος σου και έχεις βοηθάει για τα πάντα στη ζωή σου. Και όταν έτυχε πολλές φορές να το συζητήσω, λέγοντας ότι τα τελευταία 5 χρόνια μην βρίσκω μόνος μου, εγώ ζω μόνος μου πλέον ουσιαστικά και είμαι ανεξάρτητος, πολλοί μπαίνουν στη διαδικασία να ρωτήσουν «Μα πώς, ποιος σε βοηθά, ποιος σε δίνει το πρωί, ξέρω εγώ, άκουσα το και τούτο, ποιος σε βοηθά με το σπίτι, ποιος κάνει τις δουλειές, ποιος μαγειρεύει». Σε λειτουργικά επίπεδα πολλές φορές θεωρούν ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, ότι δεν μπορούμε να καταφέρουμε τίποτα ουσιαστικά. Okay. Ποια στερεότυπα σε πληγώνουν περισσότερο? Το εν μπορεί έχει πρόβλημα ή το «Μα είναι αδύναμος, μάνα μου, μα εν μπορεί να ζήσει μόνος του, μα δουλεύκεις» ή έτυχε φορά ας πούμε, να μιλήσω με κάποιον να πω ότι κάνουμε μεταπτυχιακό και η απάντηση να είναι «Πού, μα κατάφερες και πιες πτυχίο?» Τι σχέση έχει το ένα με το άλλο, ας πούμε. Τούτα του τύπου, το βασικά το να σε υπονομεύουν σε επίπεδο είτε διανόησης είτε ικανοτήτων, δυνατοτήτων γενικότερα. Τι θα ήθελες να πεις σε όσους σε κρίνουν χωρίς να σε ξέρουν? Ότι καλό είναι όχι στη δική μου περίπτωση, αλλά σε όλες τις περιπτώσεις. Όπως λέμε, δεν κρίνουμε ένα βιβλίο από το εξώφυλλο, κάτι έτσι, δηλαδή μην κάτσεις να βγάλεις συμπέρασμα για κάποιον άνθρωπο χωρίς να το γνωρίσεις, τούτον είτε αφορά εμένα είτε αφορά τον οποιοδήποτε. Συζητάω, ακούω πρώτα τι έχω να σου πω και μετά βγάλω το συμπέρασμα που θέλεις. Το συμπέρασμα να βγάλει ο καθένας από τον οποιοδήποτε είναι δικό του πρόβλημα. Δεν είναι κάτι που να το αλλάξω εγώ ή που να μπω εγώ σε διαδικασία να πείσω κάποιον για το οτιδήποτε. Απλά πρώτα μιλά μαζί μου, έμπα σε μια διαδικασία συζήτησης όταν είσαι έτοιμος βέβαια, γιατί υπάρχουν και άτομα που μπορεί να μπει σε συζήτηση και να μην είσαι σε θέση να σε ακούσουν, άρα απλά απλά τέλος πάντων χάνεις το δικαίωμα συζήτησης, διότι και να πω στον άλλο στιγμή που έρχεται με κάποιες προκαταλήψεις μπορείς να τις αλλάξεις τόσο εύκολα. Πάμε τώρα στο επόμενο μέρος. Τι σου δίνει δύναμη και σε βοηθάει στις δύσκολες στιγμές? Οι στόχοι που βάλω για τον ίδιο τον εαυτό μου, ας πούμε, τώρα ήθελα να ασχοληθώ με τις ιστοσελίδες πριν 7 χρόνια που είχα ξεκινήσει, ας πούμε. Τελικά, ας πούμε, σήμερα έχει περίπου 4 χρόνια που δημιούργησα ιστοσελίδες, δημοσιεύω σελίδες για εταιρείες, ας πούμε, ή το ότι καταφέρα να μπω στο μεταπτυχιακό που θέλω, να ζω μόνος μου, στις αυτό που θέλω τούτα όλα, οι παρέες που έχω, οι φίλοι που έχω, τέλος πάντων ο κοινωνικός μου κύκλος γενικότερα. Τούτα όλα μας δίνουν σου αρκετή ενέργεια. Όταν όμως κάνεις πράγματα που σου αρέσκουν, δηλαδή αν το εργασιακό μου περιβάλλον ή αν η δουλειά που είχα δεν ήταν τουλάχιστον, όχι εκείνο που περιμένεις πάντα, γιατί σίγουρα στις αρχές όλοι δεν πιάνουμε τη δουλειά που θέλουμε να μείνουμε, ξέρω εγώ, για πάντα. Αλλά όταν ζεις και βιώνεις σε έναν καλό περιβάλλον και κάνεις πράγματα που σου αρέσουν ουσιαστικά, το θεωρώ ότι διάσου μεγάλο κίνητρο και ενέργεια για να προχωρήσεις. Υπάρχουν στη ζωή σου άτομα, άνθρωποι που σε στηρίζουν ιδιαίτερα? Εννοείται. Υπάρχουν οι φίλοι, η οικογένεια και γενικά το κοινωνικό περιβάλλον μέσα από τις δουλειές που έχω, ας πούμε, καταλήγω να αποκτώ πολλούς γνωστούς, αποκτώ νέους φίλους που δεν υπολογίζω ότι να έχω επαφές ή ότι να μιλήσω περαιτέρω μαζί τους για τον οποιοδήποτε λόγο και γενικά εξελίσσεσαι κοινωνικά και βρίσκεις άτομα που σε στηρίζουν. Εντάξει, βρίσκεις και όλους που ή θα σε στηρίξουν που ήχτω γιατί υπάρχει και το φαινόμενο ή να σε στηρίξουν και ξέρεις ότι καταλαβαίνεις που να σημαίνει μετά ότι απλά να εξαφανιστούν, υπάρχουν διάφορα. Αλλά να υπάρχουν και άνθρωποι που είναι πάντα πίστοι και πάντα στηρίζουν χωρίς να έχουν ουσιαστικά κάτι να κερδίσουν. Ποιες αλλαγές θα ήθελες να δεις στην κοινωνία? Στην κοινωνία, πολλές. Δηλαδή, καταρχήν να είναι πιο δεκτική με άτομα με αναπηρίες. Να μην στιγματίζει άτομα κατευθείαν με το «Α, έχει πρόβλημα, κρίμα» ή να πηγαίνεις στον δρόμο να περπατάς και να σε λυπούνται ή ας πούμε οι διαδικασίες,
το ότι η κυβέρνηση προσπαθεί να παρέχει ας πούμε κάποιες διευκολύνσεις ή να βοηθήσει τέλος πάντων την κατάσταση, αναγνωρίζω. Οι διαδικασίες όμως που υφίστανται σήμερα, όπως παράδειγμα που είπα πριν με την αδειά οδήγησης ή γενικά για την διεκδίκηση του οτιδήποτε, που η δική μας κυβέρνηση μπορεί να σε βάλει σε απίστευτες διαδικασίες, απίστευτη ταλαιπωρία, π.χ. ας πούμε τα ιατροσυμβούλια γενικότερα. Ας πούμε είχε φορά να πάω σε ιατροσυμβούλιο μου, τέλος πάντων για να μου είχε πει ένας από τους παρεμπισκόμενους ότι μια πάθηση που έχω δεν υπάρχει, ας πούμε. Γιατί η διάγνωση είχε γίνει Αγγλία και ο γίνος δεν είχε κάνει ιδέα τι είναι. Κυπριος γιατρός. Ναι. Okay. Οπότε γιατί να μπω σε συγκεκριμένη διαδικασία. Δηλαδή πριν στιγμή που υπάρχει το χαρτί, βλέπεις ας πούμε τι να συζητήσω. Απλά γενικά να απλοποιηθεί η κατάσταση όσον αφορά τις διαδικασίες, να παρέχονται, ό,τι παρέχονται κάποιες βοήθειες να παρέχονται πιο εύκολα. Να μην μπαίνεις σε διαδικασία να πρέπει να περάσεις κάποια στάδια για να τα καταφέρεις, που εντάξει να περάσεις τα αναμενόμενα, ναι. Απλά από ένα σημείο και μετά μπαίνεις σε μια υπέρογγη διαδικασία η οποία δεν ξέρεις ποτέ πότε και πώς θα τελειώσει. Αν μπορούσες να δώσεις μια συμβουλή σε κάποιον που αυτή τη στιγμή νιώθει αποκλεισμένος, τι θα του έλεγες? Να προσπαθήσει να μπει στην κοινωνία, να θέσει κάποιους στόχους για τον ίδιο του εαυτό, να προσπαθήσει να ολοκληρώσει στόχους που εκείνον κάνουν χαρούμενο και όχι στόχους που ας πούμε θεωρεί η κοινωνία ότι θα πρέπει να καταφέρει στη ζωή του, γιατί ας πούμε η κοινωνία το που είπα και εγώ πριν με το πτυχίο, ότι ποιο πτυχίο, κατάφερες τα τύχη μου να πάω σε γιατρό, και να μου πει έλα την επόμενη εβδομάδα φέρε ένα χαρτί, δεν μπορώ, έχω πανεπιστήμιο, παίρνεις τα γράμματα ας πούμε, είναι στην Κυπριακά και όλα σχεδόν. Γιατί, και ήμουν τρίτη ηλικίου τότε. Είχα πει ότι είχα να δω ακόμα Κύπρες, μα μπορείς να πας πανεπιστήμιο. Μεν μείνεις στο τι η κοινωνία θέλει να κάνεις και στο τι θεωρεί η κοινωνία ότι μπορείς να καταφέρεις. Βάλεις στόχους, στην αρχή να φαίνονται πάντα και γενικά για όλους μας νομίζω κάποιοι στόχοι φαίνονται ότι δεν μπορούν να ολοκληρωθούν έμπρακτα ουσιαστικά. Αλλά θέλω να δίνω προσπαθείς δεν ξέρεις. Και από ένα σημείο και μετά όταν ξεπεράσεις τα ίδιες τις προσδοκίες που πιστεύεις εσύ για τον εαυτό σου, ξεκινάς να βάλεις όλων και περισσότερων πιο ψηλούς στόχους. Και έτσι εξελίσσεσαι, μπαίνεις στην κοινωνία, δημιουργείς κοινωνικό περίγυρο και βασικά ξεπερνάς όλο το στάδιο. Τι μπορούμε να μάθουμε από εσένα? Μπορείτε να μάθετε ότι πολλές φορές το τι φαίνεται δεν έχει καμία σχέση με το τι είναι. Πάρα πολλά απλά. Δηλαδή, το ότι είναι με κάποιος με έναν μπαστούνια ποτέ δεν βρήκα ως τώρα πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι να πιστέψουν εύκολα τούτα που κατάφερα στη ζωή μας, το που έφτασα, το τι κάνω. Και το ότι πολλές φορές η θέληση μπορεί να καταφέρει τα πάντα. Το ότι μπορείς να βασίζεσαι στις δικές σου δυνάμεις ανεξαρτήτως με τις δυσκολίες που έχεις, να εξαρτάται από την κάθε περίπτωση βέβαια. Απλά αν και οι δυσκολίες που έχεις μπορούν να ξεπεραστούν, εξαρτάται επηρεάζεται κυρίως από την ίδια την ψυχολογία σου. Δηλαδή, αν εγώ πω τώρα δεν μπορώ, έχω πρόβλημα, δεν μπορώ να κάνω, δεν θα κάνω τίποτα στη ζωή. Αν πω και είμαι μια χαρά, μπορώ να τα καταφέρω, να τα καταφέρω. Πολύ ωραίο λοιπόν. Πάμε τώρα στο κομμάτι της υγείας, μιας και πριν είχες αναφερθεί στο κομμάτι του ιατροσυμβούλιου που είχε γίνει αναγνωρίσιμη η πάθησή σου. Βασικά το report που ήρθε. Νιώθεις ότι στο σύστημα υγείας αντιμετωπίζουν με σεβασμό και με την απαραίτητη προσοχή? Εξαρτάται από κάποιες περιπτώσεις. Υπάρχουν και γιατροί και επαγγελματίες υγείας και γενικά ο περίγυρος βασικά, ένας κύκλος που μπορεί να αποτελείται πολλές φορές που φυσιοθεραπευτές, θεραπευτές, λογοθεραπευτές. Υπάρχει μια μεγάλη ομάδα που σχετίζεται με συγκεκριμένα. Οι περισσότεροι σε τον χώρο ουσιαστικά είναι αρκετά ευαισθητοποιημένοι και θεωρώ ότι διαχειρίζονται την κάθε περίπτωση με σεβασμό και έχουν θέληση. Τούτο βέβαια είναι αποκλειστικά εναπόκειται στον καθένα, γιατί αν κάποιος κάνει ένα επάγγελμα όπως εσύ, εγώ ή οποιοσδήποτε άλλος το οποίο δεν του αρέσει, προφανώς θα αντιμετωπίζει την κάθε περίπτωση με τον τρόπο που θα έπρεπε.
Και επίσης, όπως λένε, τέλος πάντων, είναι ένα λειτουργήμα στο οποίο πρέπει να το έχεις και πρέπει να θέλεις ο ίδιος για να βοηθήσεις. Γιατί έρχεσαι σε επαφή με πάρα πολύ κόσμο, μαθαίνεις πάρα πολλές πληροφορίες και μαθαίνεις και πράγματα που μπορεί κάποιοι να μην έχουν το θάρρος να τα πούν σε οποιοδήποτε άλλο. Άρα προφανώς τούτοι όλοι οι θεραπευτές μπαίνουν σε μια διαδικασία ουσιαστικά που πρέπει να μπουν και στη ψυχολογία του κάθε περιστατικού για να μπορούν να καταλάβουν πώς μπορούν να το βοηθήσουν περαιτέρω. Και αυτό είτε αφορά είτε γιατρούς είτε οτιδήποτε, τον οποιοδήποτε επαγγελματία υγείας. Άρα τώρα το σύστημα υγείας θεωρώ ότι είναι σε καλό σημείο, αλλά έχει πολλά σημεία που πρέπει να βελτιωθεί, όπως τα παραδείγματα που είπα πριν. Και γενικότερα ότι πρέπει να αντιμετωπίζονται πιο ισότιμα ουσιαστικά τα συγκεκριμένα περιστατικά. Που σε κάποιες περιπτώσεις ισχύει, σε κάποιες άλλες όχι, ουσιαστικά. Έχεις νιώσει ποτέ ότι οι επαγγελματίες υγείας σε αγνόησαν ή δεν σε κατάλαβα ή σε κρίναν? Να με αγνόησαν όχι τόσο έντονα, απλά τούτο που είπα πριν ότι πολλές φορές επειδή ας πούμε εγώ τα είχα διαγνωστεί ήταν το 2003, προφανώς και στην Κύπρο υπήρχαν ακόμα τεχνολογίες και μέσα τα οποία δεν είχαν φτάσει. Εξού και ένα μέρος της διάγνωσης είχε γίνει Αγγλία. Και τότε ακόμα ας πούμε εντάξει πλέον δεν υφίσταται τούτο, απλά γενικότερα παλιά για θέματα τα οποία μπορεί ένας γιατρός να μην τα είχε μάθει, να μην τα ήξερε. Είχε ας πούμε να του λέμε υπάρχει τούτο, μα δεν υπάρχει τούτο πράγμα. Είμαι κάπως γιατί πρέπει εγώ να σου εξηγήσω τι έχω πριν στιγμή που το βλέπεις, ας πούμε, γιατί μπορείς να το καταλάβεις μόνος σου ή να μπεις στη διαδικασία να το ψάξεις τέλος πάντων, χωρίς να είμαι εγώ τζαμί. Γιατί πρέπει να πάω εγώ να σου εξηγήσω, να μην πεις ok και απλά να το ψάξεις, ενώ είναι μέρος της δουλειάς του καθενός που μας και εσύ ας πούμε μπορεί να πάει να χρειαστεί να ψάξεις κάτι άλλο. Να βρεις κάτι που δεν ξέρεις και όλοι μας πιστεύω μπαίνουμε στην διαδικασία. Λαμβάνονται πραγματικά υπόψη οι ανάγκες σου όσον αφορά τις σωματικές, ψυχικές, κοινωνικές, λαμβάνονται σοβαρά? Σε περισσότερες περιπτώσεις ναι, και βασικά εξαρτάται και από τον ίδιο και από εμένα ή τον καθένα. Το τι εντύπωση να δώσεις στον άλλον και αν του δώσεις να καταλάβει ότι μέσα από τις πολλές είναι απαραίτητο να σε πάρει σοβαρά υπόψη. Ας πούμε, αν πάω σε έναν γιατρό που θέλω τούτον, αλλά δεν με πειράζει αν δεν γίνει και γίνει τούτον. Προφανώς και θα κάνω εκείνο που θέλω εγώ, γιατί διότι που μόνος μου την ευκαιρία να σκεφτεί κάτι άλλο. Αν εγώ πάω που έχω το θέμα, θεωρώ ότι έτσι μπορεί να λυθεί και αν μπει σε μια συζήτηση ουσιαστικά με τον οποιοδήποτε επαγγελματία ή τον οποιοδήποτε άνθρωπο, θεωρώ ότι είναι πολύ πιο εύκολο να κατορθώσω να καταφέρω εκείνο που θέλω τέλος πάντων. Νιώθεις ότι κάποιος σε βλέπει ολιστικά και όχι μόνο μέσα από το φίλτρο της παθήσης σου ή τον ιδιαίτερο χαρακτηριστικό σου? Εντάξει, θεωρώ ότι η εικόνα που έχω προς τα έξω, ουσιαστικά το που είπα πριν εννοώ, μπορεί να σε κάποιες περιπτώσεις κάποιος να με δει και να πει «Μα έχει θέμα να μπορείς». Είμαι που τα άτομα επειδή πλέον συζητώ το, κάποτε δεν συζητούσα ανοιχτά πλέον τα θέματα. Μπαίνω σε διαδικασία τους ώστε την εικόνα που θέλω να έχουν οι άλλοι για μένα, να τη φτιάξω εγώ για τους άλλους. Μέσα από συζήτηση, ώστε να μην μ' αρέσει και βασικά να αφήνω την πρώτη εντύπωση μου να δώσω, επειδή τις παραπάνω φορές να έχει θέμα, δεν μπορεί να κάνει κάτι, η μάνα μου το ή μα σίγουρα θέλει βοήθεια, ας πούμε, είχε φορά να σταματήσω στο πεζόδρομο, εδώ συμβαίνει συχνά. Επειδή εγώ φοράω ακουστικά στον δρόμο να ακούω τραγούδια, δεν μπορώ να περπατώ, επειδή κινούμαι συνέχεια να περπατώ. Μπορώ να σταματήσω να αλλάξω τραγούδια, ας πούμε, να κάνω 3 δευτερόλεπτα παύση για να πιω τον ήλιο. Θέλεις βοήθεια να σου πιάω κάποιον τηλέφωνο, ας πούμε. Τούτο είναι η πρώτη εντύπωση που κάνεις πάντα και τούτον καταλαβαίνεις το γενικά στη ζωή σου, γιατί αν πάντα στις περισσότερες περιπτώσεις των ατόμων μου να βρεις η πρώτη αντίδραση είναι τούτη, προφανώς και την εικόνα που έχουν γίνει εσύ θέλεις να την κρατήσουν. Εκτός και αν βέβαια είσαι από τα άτομα τα οποία εκμεταλλεύκεσαι την κατάσταση και απλά είσαι πάντα σε μια κατάσταση δεν μπορώ, βοηθάτε με. Που είναι διάφορο, υπάρχουν περιστατικά που όντως χρειάζεται και καλά κάνουμε να βοηθούμε στις περιπτώσεις. Απλά υπάρχουν και τα άτομα τα οποία θεωρούν ότι εμάθαν τους έτσι λόγω ψυχολογίας πολλές φορές θεωρούν ότι πράγματα που θα μπορούσαν να τα καταφέρουν μόνοι τους δεν θέλουν να τα κάνουν μόνοι τους. Ή είναι μάθαν τους πάντων, θεωρούν τον εαυτό τους το ίδιο αδύναμο. Επειδή όμως εγώ δεν θέλω να επικρατήσει τούτη η εικόνα,
προφανώς και επιδιώκω όσο μπορώ να φτιάχνω. Έχεις νιώσει ποτέ ότι κάτι που όσα βιώνεις απορρίφθηκε από τη λογική, ότι είναι φυσιολογικό για την κατάσταση σου ή έτσι είναι για σένα? Κοίτα, κάτι που μπαίνει στη διαδικασία να καταλάβεις είναι πάντα το αν μπορείς να ολοκληρώσεις ή να κάνεις μια διεργασία του τύπου, ας πούμε, θέλω να κάνω ένα σπορτ. Κάποια σπορτ δεν μπορείς να κάνεις, π.χ. το ποδόσφαιρο ή το μπάσκετ ή για θέματα ισορροπίας ή οτιδήποτε. Πρέπει να μπαίνεις σε διαδικασία να αξιολογείς τι όντως μπορείς να κάνεις και να βρίσκεις πάντα κάτι που ναι μεν ένα σπορτ π.χ. που θα σε κάνει χαρούμενο, αλλά να είναι πάντα κάτι που θα μπορεί να συμβαδίσει με εσένα. Να μην επιλέγεις κάτι, π.χ. κάποιος που ξέρω τέλος πάντων θέλει να γίνει ποδοσφαιριστής, ο οποίος έχει παρόμοια προβλήματα με εμένα. Κάτι που μπορεί να γίνει και έφαγε απίστευτα πολύ καιρό μέχρι να το αποδεχτεί ο ίδιος. Οπότε τούτο πρέπει ο ίδιος να μπαίνει στη διαδικασία, μπορώ να το κάνω, ναι, και εγώ πολλές φορές κάνω ρεψοκίνδυνα πράγματα που άτομα που έχουν τα ίδια θέματα με εμένα μπορεί να μην το τολμούσαν ή μπορεί να κάνω κάτι τούτο που λέμε, ας πούμε, μπορεί να περπατώ, να πέσω, ας πούμε, χαμένα και να μου πούν «Μα χτύπησες και με πάντα κάπως όχι, γιατί παθαίνω το συχνά, άρα είναι κάτι, να σου πούμε, μα πρόσεχε με περπατάς στον δρόμο να χτυπήσεις, ναι, πώς να πάω, πετάσω, ας πούμε». Πιστεύεις ότι άτομα σαν εσένα αντιμετωπίζουν εμπόδια σε θέματα που αφορούν τη θεραπεία, την πρόληψη ή τη φροντίδα? Πιστεύω πως ναι, υπάρχουν περιστατικά, εγώ σίγουρα όχι, γιατί το πώς τι αντιμετωπίσεις θα έχεις στη θεραπεία ή την πρόληψη γενικά της ασθένειας, της πάθησης, όπως θέλετε πέστε, εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Π.χ. αν η οικογένεια σου πρώτον και κυρίως είναι διαθετημένη να σε στηρίξει, γιατί υπάρχουν και περιπτώσεις που κακά τα ψέματα οι ίδιοι γονείς, ας πούμε, δεν αποδέχονται το ίδιο στο παιδί και τον ενάσχουν, δηλαδή αν η οικογένεια σου ίδια δεν σε αποδεχτεί, προφανώς και θα σε βοηθήσει όπως πρέπει να σε βοηθήσει. Ξέρω περιπτώσεις είναι άτομο που, ας πούμε, οι γονείς δεν το φέρνουν ποτέ θεραπεία όταν έκαναν εγώ θεραπεία και φέρνουν τον παππούς. Γιατί? Γιατί οι ίδιοι γονείς δεν ήθελαν να ασχοληθούν με το παιδί, γιατί έχει θέμα, οπότε δεν το αποδεχτήκαν ποτέ, απλά αναλάβουν ο παππούς. Οπότε τούτο έχει να κάνει κυρίως με το πώς θα σε αποδεχτούν και το τι κινήσεις να κάνουν. Γιατί πρέπει να κάνεις πάντα σωστές κινήσεις, να πάεις να μιλήσεις με τα σωστά άτομα. Σίγουρα δεν θα μείνεις στην πρώτη διάγνωση, στην πρώτη εντύπωση ή στην πρώτη εξέταση που μπορεί να κάνεις. Γιατί οι επαγγελματίες υγείας ο ένας μπορεί να εξειδικεύεται σε ένα πράγμα, άλλος σε κάποιον άλλον, άλλος να κάνει μια λάθος διάγνωση, να πει κάτι. Και γενικότερα πρέπει να το ψάχνεις αρκετά καλά, ώστε να μπορείς να έχεις μια ολοκληρωμένη αποθεραπεία και μια ολοκληρωμένη και σωστή εμπειρία με την κατάσταση. Όσον αφορά την ενημέρωση και την επικοινωνία, ποιες είναι οι εμπειρίες σου? Για παράδειγμα, σου εξηγήθηκαν όλα με σαφήνεια, ένιωσες ότι είσαι ισότιμος συνομιλήτης όταν μιλούσες με επαγγελματίες υγείας? Στη συντριπτική πλειοψηφία, ναι, γιατί έρχονται σε επαγγελματίες υγείας, ειδικά του συγκεκριμένου κλάδου, έρχονται πολλά σε επαφή με πολλά περιστατικά, άρα μαθαίνουν και ήδη πώς να διαχειρίζονται, άμα θέλω βέβαια. Απλά, εντάξει, υπάρχουν και περιπτώσεις όπου με πήρε κάποιος τηλέφωνο ένας γιατρός και μου λέει τώρα πέρσι κουβέντα πριν 6 μήνες και μου λέει τύπου μπορείς να μην... Ο Ανδρέας, ναι, γεια σας, ξέρω εγώ, και μου λέει μπορείς να μιλήσεις ή να πάρω την μάμα για να της τα πω και μου κάπως. Είμαι 23 χρόνων, ευχαριστώ. Τούτον είναι τα μόνα πράγματα που μπορεί να κάνει κάποιος και όσο πει να μπορείς να σε εννοηθείς, άρα ναι. Τούτον το βίωμα έχω και λίγο γιατροί που μπορεί να μπαίνουν σε διαδικασία να σου τα πούν πολλά επιφανειακά, νομίζοντας ότι απλά είναι να τους πεις οκ και τέλος. Αλλά γενικότερα θεωρώ ότι παραπάνω επαγγελματίες μπορούν να σε εννοηθούν και να εξηγήσουν. Εντάξει, να πω και στον καθένα βέβαια. Μπορώ να σου πω ότι όλοι οι επαγγελματίες υγείας ή όλος ο περιγυρός μπορεί να σε εννοηθεί και να σου εξηγήσει σωστά. Έχεις φοβηθεί ποτέ να πεις κάτι προσωπικό σου σε γιατρό ή νοσηλευτή? Δεν έχω κάνει την επιλογή. Έχω μητέρα νοσηλεύτρια, οπότε απλά που έκαμε τα πάντα
Άρα δεν είχα καν επιλογή να κρύψω κάτι. Επειδή με έβλεπε κιόλας, ας το τώρα μην βρίσκω μόνος μου, απλά εντάξει, πλέον δεν μπαίνω καν στη διαδικασία να κρύψω κάτι. Ενώ τώρα που μένεις μόνος σου, τα 5 χρόνια του χρειάστηκε να πάει σε έναν γιατρό, το εκμυστηρευτείς κάτι. Όχι, συγκεκριμένα εγώ επειδή έφτασα στο σημείο που μπορούσα να πάω πλέον, δεν έχει ούτε βελτίωση, ούτε περίπτωση χειροτέρευσης ενώ όσον κινούμαι και κάνω τη ζωή που κάνω. Πλέον για το συγκεκριμένο θέμα δεν χρειάζεται να επισκεφτώ κάποιον γιατρό, απλά τυπικά μια φορά τον χρόνο ένα ορθοπαιδικό, ας πούμε, απλά τούτο. Δεν έχω οποιαδήποτε επαφή με γιατρούς, νοσηλευτές, φάρμακα ή οτιδήποτε άλλο. Απλά κάνω τη ζωή μου, κάνω μια φορά τον χρόνο στο ορθοπαιδικό. Αυτό, εντάξει, παλιά έκανα πολλές παραπάνω. Παλιά πήγαινα κάθε 3-4 μήνες Ελλάδα. Γιατί ο γιατρός που με παρακολουθούσε ο ορθοπαιδικός που είχα κάνει τις επεμβάσεις, πήγαμε ήταν Ελλάδα. Αλλά τώρα όχι, δεν χρειάζεται πλέον, ούτε έχω τόσο άμεση επαφή με γιατρούς που αφορούν την πάθηση που έχω τέλος πάντων. Τι πιστεύεις ότι λείπει από το σύστημα υγείας, έτσι, ώστε όλοι, πραγματικά όλοι, να μπορούν να νιώθουν ασφαλείς και με αξιοπρέπεια? Ισότιμη μεταχείριση. Και ισότιμες ευκαιρίες και ίσως καλύτερη διαχείριση περιστατικών όπου τα ίδια τα περιστατικά πολλές φορές δεν θέλουν να μπουν στην διαδικασία. Αν εσύ τους πεις έλα να κάνεις την διαδικασία και ταυτόχρονα βάλεις τους 70 διαφορετικά tasks που πρέπει να κάνουν, προφανώς και τους ενθαρρύνεις. Άρα πρέπει να δοθούν λίγο κίνητρα, να απλοποιηθούν οι διαδικασίες ώστε να μπορεί όλο και περισσότερος κόσμος να το αποδεχτεί και να πει ναι, τούτο μπορεί να με βοηθήσει, άρα ας το κάνω. Και τέλος, υπάρχει κάτι που σου έχει κάνει ιδιαίτερη εντύπωση, καλό, κακό, με την επαφή σου με τους επαγγελματίες υγείας? Καλό είναι ότι οι παραπάνω επαγγελματίες υγείας που είναι στον κλάδο ουσιαστικά έχουν υπομονή να αξιοιούλει. Ευτυχέ μου, ας πούμε, ο φυσιοθεραπευτής που συνεργαζόταν ο γιατρός μου Ελλάδα και ολεκτικά ήταν ο ορισμός του ήθελε να βοηθήσει, βοηθούσε πολλά, αλλά δεν είχε τον τρόπο να σε πάρει ουσιαστικά αυτό που λέμε με καλόν τρόπο, ώστε να είσαι και εσύ καλά μαζί του. Ας πούμε, σκέψου χειρουργημένο και να σου λέει καλημέρα, έλα αρνάκι στη σφαγή, ξέρω. Και αυτό είναι ένα αληθινή εμπειρία. Τόσα χρόνια μετά που ακόμα πάω Ελλάδα για βόλτα, ας πούμε, τυχαία ήταν η αδερφή μου λέει, ξέρω εγώ, να περάσουμε από εκεί, ναι, λέω πάμε να το βρίσκω, ξέρω εγώ, και να φύγω, ξέρω, κάτι έτσι. Αλλά παρόλα αυτά, ακόμα και αυτός βοήθησε, απλά είναι πολλές φορές ο τρόπος και το πώς διαχειρίζεσαι, και πριν το πώς διαχειρίζεσαι κάποια πράγματα. Εντάξει, γενικότερα οι περισσότεροι επαγγελματίες υγείας, εφόσον κάνουν το επάγγελμα που θέλουν, θεωρώ ότι είναι αρκετά αποδοτικοί. Μάλιστα. Τέλος. Τι θα ήθελες να μου πεις? Ένα quote θέλω τη ζωή σου. Ποιο quote έτσι κρατάς το και πάεις? Όποιος θέλει μπορεί. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ανδρέα. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ο Ανδρέας σήμερα μας έδειξε πόση δύναμη βρίσκεται πίσω από μία ησυχή φωνή. Ο καθένας από εμάς αξίζει να ακούγεται και να βλέπετε. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο.